Το δεύτερο μέρος μας θα ξεκινήσει με την κυρία Φωτεινή Οσάρη, η οποία θα μας μιλήσει για τα φιλοσοφικά ρεύματα και την πνευματική αφύπνιση της ανθρωπότητας μέσω των πλανητικών επιρροών. Να πούμε για την Φωτεινή ότι είναι πτυχιούχος των οικονομικών, έχει περάσει σε εμπορίας και διαφήμισης, αλλά όπως πάρα πολλούς ανθρώπους την έλκυε η αστρολογία. Η Φωτεινή Οσάρη έχει μαθητεύσει δίπλα στον Περικλή Καραμινά, σύμφωνα με το βιογραφικό της, έχει πάρει δίπλωμα αστρολογίας από τη σχολή και τα τελευταία χρόνια ασχολείται επαγγελματικά και διδάσκει μάλιστα στη Σχολή Αστρολογίας στη ΑΝΕΦΣ. Έτσι. Και είναι Γενική Γραμματέας στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΠΑΣΕΦΑ. Φωτεινή. Καλησπέρα Γιάννη, καλησπέρα και σε όλους. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Το δικό μου θέμα, επειδή είναι αρκετά μεγάλο και σαν πληροφορίες, εστίασα στα τελευταία χρόνια, δηλαδή στα τελευταία 100 με 50-200 χρόνια, το πώς οι πλανητικές επιρροές, αν έχουν κάποια επίδραση ή αν τις βλέπουμε να εκδηλώνονται στο γήινο πεδίο, δημιουργώντας νέες ιδέες απέναντι στη ζωή και γενικότερα όσον αφορά και το άλλο κομμάτι του ανθρώπου, δηλαδή την πνευματική του αφύπνιση. Για να δω τι γίνεται, ξεκίνησα μελετώντας τους συνοδικούς κύκλους. Ένας συνοδικός κύκλος ξεκινάει όταν δύο πλανήτες συναντιούνται στην ίδια μοίρα ενός ζωδίου. Έπειτα ο ταχύτερος προηγείται και καθώς κινούνται και οι δύο στο ζωδιακό κύκλο, σχηματίζουν όψεις μεταξύ τους, τετράγωνα, εξάγωνα, τρίγωνα κτλ. Μέχρι να ξαναβρεθούν πάλι στην ίδια μοίρα κάποιου ζωδίου. Αυτός είναι ένας συνοδικός κύκλος. Η διάρκεια του συνοδικού κύκλου εξαρτάται από την ταχύτητα των δύο πλανητών που εμπλέκονται. Και υπάρχουν κάποια κομβικά σημεία στους συνοδικούς κύκλους, στα οποία είναι πολύ εκδηλή η ενέργεια των πλανητών, και αυτά είναι την πρώτη φορά που συναντιούνται στη σύνοδο, μετά στην πορεία όταν σχηματίζουν τις όψεις τετραγώνου και στην αντίθεση όταν σχηματίζουν μεταξύ τους. Βέβαια, ο συνοδικός κύκλος Ποσειδώνα-Πλούτων έχει μία ιδιαιτερότητα, μιας και οι δύο κινούνται πολύ αργά, δεν σχηματίζουν καμία όψη μεταξύ τους την πάροδο των ετών, παρά μόνο την όψη του εξαγώνου. Έτσι παρατηρούμε ο Δίας που διαγράφει όλο το ζωδιακό κύκλο μέσα σε 12 χρόνια. Οι κύκλοι που σχηματίζει, οι συνοδικοί κύκλοι που σχηματίζει με τους άλλους πλανήτες είναι εκεί γύρω στα 12 με 14 έτη. Ενώ ο Κρόνος που διαγράφει το ζωδιακό μέσα σε 28 με 30 έτη, οι κύκλοι του είναι εκεί, βλέπουμε, είναι 33 με 45 χονδρικά, αλλά το θέμα είναι ότι κινούνται και οι άλλοι πλανήτες, γι' αυτό φαίνεται η διαφορά. Εδώ έχω γράψει τις προηγούμενες συνόδους αυτών των πλανητών και τις πρόσφατες. Αξίζει να σημειωθεί ότι το 2020, όπως όλοι το είδαμε και το αντιληφθήκαμε, ήταν μια ιδιαίτερη χρονιά, μιας και στο 2020 ανοίγανε τρεις συνοδικοί κύκλοι, του Κρόνου με τον Πλούτονα, του Κρόνου με το Δία και του Πλούτονα με το Δία. Οπότε ήταν ιδιαίτερη αυτή η χρονιά, ήταν μια χρονιά κομβική. Ούτως ή άλλως ήταν και η χρονιά του κορονοϊού. Αρκετοί λένε η προ-κορονοϊού εποχή και η μετά-κορονοϊού εποχή. Αυτή εδώ η κύκλη είναι σχετικά μικρή. Υπάρχουν όμως και άλλοι κύκλοι, οι οποίοι, επειδή οι πλανήτες που συμμετέχουν σε αυτούς κινούνται πολύ αργά, η διάρκεια τους είναι μεγάλη. Για παράδειγμα, ο συνοδικός κύκλος του Πλούτονα με του Ουρανού είναι ανάμεσα στα 111 με 143 έτη, του Ποσειδώνα με του Ουρανού είναι ανάμεσα στα 170 με 172 έτη και του Ποσειδώνα με το Πλούτονα είναι 493 έτη. Αυτός είναι και ο μέγας κύκλος. Είναι σχεδόν 500 χρόνια. Τώρα, τι γίνεται? Οι συνοδικοί κύκλοι επιδρούν ο ένας με τον άλλον, δεν δρούν ανεξάρτητα. Δηλαδή, μέσα στο μεγάλο κύκλο του Πλούτονα με τον Ποσειδώνα που διαρκεί 500 έτη, υπάρχουν και οι επιρροές και αλληλοπιδρούν μεταξύ τους και του Ποσειδώνα Ουρανού, που μπορεί να σημειωθεί 3 ή 4 φορές διαφορετική, και του Πλούτονα με τον, δεν θυμάμαι αν είπα Πλούτον Ουρανό, και του Ποσειδώνα με τον Ουρανό.
Οπότε βλέπουμε ότι το σύστημα είναι πολυπαραγωγικό, και οι μικρότεροι κύκλοι που ανέφερα πριν, του Διός και του Κρόνου. Εγώ ξεκίνησα την εργασία μου μελετώντας τον πιο πρόσφατο συνοδικό κύκλο του Ποσειδώνα με τον Πλούτονα και παράλληλα και τους συνοδικούς κύκλους των άλλων πλανητών. Δηλαδή από το 1891 με 1892 που έγινε η Σύνοδος μέχρι τώρα. Τώρα, λίγα πράγματα για τις συνόδους. Οι συνοδικοί κύκλοι του Δία έχουν το χαρακτήρα της εξάπλωσης, της διεύρυνσης και της διάδοσης, ενώ του Κρόνα της εγκαθίδρυσης, της καταξίωσης και της αποδόμησης. Οι συνοδικοί κύκλοι του ουρανού με τον Ποσειδώνα έχουν το χαρακτήρα της αποκάλυψης του αθέατου ή ανεξιχνίαστου ή μεταφυσικού κόσμου, αλλά και τις ουτοπίες και τις συλλογικές απογοητεύσεις. Ενώ οι κύκλοι του ουρανού με τον Πλούτονα είναι πιο εκρηκτικοί και αποκαλυπτικοί σε ό,τι αφορά την ύπαρξη, τη ζωή και τον θάνατο. Και τέλος, ο συνοδικός κύκλος του Πλούτονα με τον Ποσειδώνα, που είναι και πιο μεγαλύτερο σε διάρκεια, συμβάλλει στη μαζική αναδιαμόρφωση και αναγέννηση της ανθρωπότητας και του κόσμου. Σκεφτείτε ότι η πρώτη τελευταία σύνοδος έγινε το 1390 και η πρόσφατη στην οποία διάγουμε σε αυτόν τον κύκλο ήταν το 1891, πως ήταν ο κόσμος μας. Δεν είχε ανακαλυφθεί η Αμερική, δεν υπήρχαν οι μεγαλούπολεις και γενικά είδαμε να ανεβαίνουν, να κατεβαίνουν πολιτισμοί και ο κόσμος να αλλάζει ριζικά. Δεν θυμίζει τίποτα η έναρξη του 1390 με το 1890. Τώρα, η σύνοδος του Πλούτονα με τον Ποσειδώνα και στην τελευταία και σε αυτή που διάγουμε και στην επόμενη γίνεται στο ζώδιο των Διδύμων. Βέβαια, αυτό δεν σημαίνει ότι θα έχουμε τα ίδια εξωτερικά γεγονότα, γιατί ποτέ οι πλανήτες δεν είναι στην ίδια θέση. Έχω προσθέσει εδώ το χάρτη της Συνόδου, δηλαδή την ακριβή ώρα που οι δύο πλανήτες ήρθαν σε συνέβρεση, θα το πούμε κάπως έτσι, αλλά θεωρώ ότι καλό είναι να αναφέρω κάποια επιγραμματικά πράγματα εδώ στο χάρτη που έγινε 1η Αυγούστου 1891. Ο Ποσειδώνας ήταν μαζί με τον Πλούτονα στην 8η μοίρα των Διδύμων, η οποία σύνοδος δεχόταν ένα τετράγωνο από τον Κρόνο και ο Κρόνος από τον Κρόνο στο ζώδιο της Παρθένου και ο Κρόνος ήταν σε αντίθεση με τον Δία στο ζώδιο των Ιχθύων. Επίσης, ο Ουρανός βρισκόταν στο ζώδιο του Ζυγού, χωρίς βέβαια να συμμετέχει στους υπολείπους με κύρια όψη. Τώρα, τι είναι το ζώδιο των Διδύμων? Το ζώδιο των Διδύμων σχετίζεται με την πληροφορία. Τον τρόπο που ο άνθρωπος λαμβάνει και επεξεργάζεται τις πληροφορίες από το περιβάλλον, τις σκέψεις του, τον τρόπο που επικοινωνεί, τον τρόπο μάθησης και εκπαίδευσης και γενικότερα ό,τι αφορά τις νοητικές διεργασίες. Στο κοσμικό επίπεδο αυτό πώς εκδηλώνεται? Με την πληροφορία και τα μέσα διάδοσής της, τις μετακινήσεις και τα μέσα της και την εκπαίδευση, θα μπορούσαμε να πούμε σε γενικές γραμμές. Άρα, εφόσον η σύνοδος πραγματοποιείται σε αυτό το ζώδιο, αναμένουμε τα γεγονότα να έχουν τον χαρακτήρα των διδύμων. Τώρα, ο Κρόνος που βρίσκεται στο ζώδιο της Παρθένου, το ζώδιο της Παρθένου αφορά θέματα που έχουν να κάνουν με την επιβίωση του ανθρώπου. Οπότε η επιβίωση του ανθρώπου έρχεται μέσω της εργασίας του, της διατροφής του, της υγείας του και της καθημερινότητάς του. Η επιρροή του Πλούτονα σχετίζεται με το βαθύτερο κομμάτι της ύπαρξης του ανθρώπου, περιέχει το κλειδί της ζωής και του θανάτου, τις αναγεννησιακές δυνάμεις του ανθρώπου, τη σεξουαλικότητα. Στις χαμηλότερες δονήσεις συνδέεται με την ομή βία, τη χειραγώγηση και τον απόλυτο έλεγχο. Ενώ η επιρροή του Ποσειδώνα σχετίζεται με το πιο ευαίσθητο και αθέατο κομμάτι του ανθρώπου, τον τρόπο σύνδεσης με το θείο ή το πνευματικό, τη συμπαντική αγάπη. Στις χαμηλότερες συχνότητες οι δονήσεις συνδέεται με την παραπλάνηση, τις απογοητεύσεις και τις ψευδαισθήσεις. Οπότε η σύνοδος
του Πλούτονα με τον Ποσειδώνα στους διδύμους, δεχόμενος τις όψεις του Κρόνου, τι θα μπορούσε να προμηνύει? Ριζικές αλλαγές που ξεπερνούν κάθε φαντασία στα μέσα επικοινωνίας και μεταφοράς, αλλάζοντας την καθημερινότητα και την εργασία. Επικοινωνία με όντα, ως τώρα άγνωστα, έρευνες, ανακαλύψεις στο εσωτερικό της γης, στο υγροστοιχείο και στο σύμπαν, ιδέες και θεωρίες τόσο για την ύπαρξη και το σκοπό του ανθρώπου, όσο και για τις παραψυχολογικές του ικανότητες, έρευνες για τις νοητικές καταστάσεις των ζώων, των φυτών και της φύσης γενικότερα, και ριζικές αλλαγές στις νοητικές πεποιθήσεις των ανθρώπων που έχουν αντίκτυπο στα θέματα της καθημερινότητας, εργασίας και υγείας. Ήδη από αυτά έχουν γίνει αρκετά, αλλά ακόμα δεν έχουμε φτάσει στη μέση του συνοδικού κύκλου του Ποσειδώνα Πλούτονα. Ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα. Και διάδοση των μυστικών και απόκρυφων πληροφοριών, νέες πεποιθήσεις σύνδεσης με το θείο και κρίση του παρόντος θρησκευτικού συστήματος, καθώς και την αποδόμηση παλαιών πεποιθήσεων που αφορούν τη ζωή και το θάνατο, ανακαλύψεις με τις αθέατες δυνατότητες του νου, χειραγώγηση της κοινής γνώμης μέσω παραπλάνησης και φόβου που αφορά την επιβίωση, τη διατροφή, την υγεία, και η επιβολή μιας οριοθετημένης και πλήρως ελεγχόμενης διαβίωσης μέσω χειραγώγησης και παραπλάνησης των μέσων διάδοσης της πληροφορίας. Όλα αυτά αποτελούν ερμηνείες του συνοδικού κύκλου και των όψεων που δέχεται. Βέβαια, κάποιες είναι πιο υψηλές δονήσεις, κάποιες είναι πιο χαμηλές δονήσεις. Θα συμβούν και τα δύο. Ήδη τρέχουν και οι υψηλές και οι χαμηλές δονήσεις των δύο πλανητών. Οπότε, ας δούμε στις αρχές του 19ου αιώνα και του 20ου αιώνα αν εκδηλωθήκανε πράγματα στην ύλη. Στα τέλη του 19ου αιώνα. Ήταν η εποχή των εφευρέσεων στα μέσα επικοινωνίας και μεταφοράς που συντελούν στην αλλαγή της καθημερινότητας του ανθρώπου. Σκεφτείτε, ήταν η εποχή που ανακαλύφθηκε το τηλέφωνο, τα αυτοκίνητα. Η γέννηση της κβαντικής φυσικής, πάνω στην οποία βασίζεται ο σύγχρονος κόσμος, κινητά τηλέφωνα, ηλεκτρονικοί υπολογιστές, διαδίκτυο, και η γέννηση της επιστήμης της ψυχολογίας. Οπότε βλέπουμε και στο υλικό επίπεδο να πραγματοποιούνται καταστάσεις που άπτονται της επιρροής των πλανητών. Επειδή βρήκα πάρα πολύ υλικό και στην πορεία μπερδεύτηκα και δεν ήξερα τι να πρωτοβάλω, εστίασα να παρουσιάσω ανθρώπους που είναι γεννημένοι πάνω στις πλανητικές αυτές επιρροές και το τι τελικά μας είπαν. Ωραία, ας γνωρίσουμε έναν από αυτούς. Είναι ο Παραμαχάνσα Γιογκανάντα. Είναι γεννημένος το 1893 και μάλιστα στο οροσκόπιό του έχει ακριβή σύνοδο του Ποσειδώνα με τον Πλούτονα στην 8η μοίρα των διδύμων. Και σαφώς και η σύνοδός του είναι ενεργοποιημένη και από τους μικρούς του πλανήτες. Είναι ένας Ινδός γιόγκι και γκουρού που έφερε στη Δύση την αρχαία μέθοδο του διαλογισμού Κρίγια Γιόγκα. Η αυτοβιογραφία ενός γιόγκι, η ιστορία της ζωής του, είναι ένα βιβλίο που εκδόθηκε το 1945 και από τότε μεταφράστηκε σε περισσότερες από πάνω από 50 γλώσσες και διαβάστηκε από εκατομμύρια ανθρώπους και διαβάζεται ακόμα. Είναι ο άνθρωπος που έφερε στη Δύση την έννοια της γιόγκας και έναν άλλον τρόπο σκέψης και αντίληψης, το πώς είναι ο άνθρωπος. Ας δούμε μερικά από αυτά που είπε. Είπε βασικά, αυτά είναι παρμένα από το γνωμολόγιο που έχει μέσα το διαδίκτυο. Αφού μόνο εσύ είσαι υπεύθυνος για τις σκέψεις σου, μόνο εσύ μπορείς να τις αλλάξεις. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν χρειάζεται να παλέψεις Κρόνος για να φτάσεις στο Θεό, αλλά χρειάζεται να παλέψεις να σκίσεις το πέπλο, Ποσειδώνας, που εσύ δημιούργησες και στον κρύβει. Δεν είναι τόσο οι περαστικές σου σκέψεις, οι έξυπνες ιδέες σου,
δίδυμος, όσο οι απλές καθημερινές σου συνήθειες, Παρθένος, που ελέγχουν τη ζωή σου. Κρόνος στην Παρθένο έχει σύνοδο, ναι. Ζήστε απλά. Μην βιαστείτε στη μηχανή του κόσμου, είναι πολύ απαιτητική. Μέχρι να αποκτήσετε αυτό που αναζητάτε, τα νεύρα σας έχουν φύγει, η καρδιά είναι καταστραμμένη και τα οστά πονούν. Αποφασίστε να αναπτύξετε τις πνευματικές σας δυνάμεις πιο σοβαρά από τώρα και στο εξής. Μάθετε την τέχνη της σωστής ζωής. Αν έχετε χαρά, έχετε τα πάντα. Γι' αυτό μάθετε να είστε χαρούμενοι, ικανοποιημένοι, να έχετε ευτυχία τώρα. Και το άλλο επίσης χαρακτηριστικό των όψεων, εκατομμύρια άνθρωποι δεν αναλύουν ποτέ τον εαυτό τους. Διανοητικά είναι τα μηχανικά προϊόντα του εργοστασίου του περιβάλλοντος τους. Είναι απασχολημένοι με το πρωινό, το μεσημεριανό και το βραδινό, τη δουλειά και τον ύπνο, το να πηγαίνουν εδώ και εκεί για να διασκεδάσουν. Δεν ξέρουν τι ή γιατί αναζητούν, ούτε γιατί ποτέ δεν βιώνουν την πλήρη ευτυχία και τη διαρκή ικανοποίηση. Αποφεύγοντας την αυτοανάλυση, οι άνθρωποι συνεχίζουν το βίο τους ως ρομπότ που διαμορφώνεται από το περιβάλλον τους. Η αληθινή αυτοανάλυση είναι η μεγαλύτερη τέχνη της προόδου. Άλλος που έχει γεννηθεί, που έχει στο οροσκόπιό του τη σύνοδο του Πλούτονα με τον Ποσειδώνα, αλλά έχει και κάτι εξτρά αυτός, είναι ο Βίλχεμ Ράιχ. Ο οποίος Βίλχεμ Ράιχ, πέρα από τον Ποσειδώνα Πλούτονα, είναι γεννημένος και στο συνοδικό κύκλο που ξεκίνησε του ουρανού με τον Κρόνο. Και μάλιστα έχει σύνοδο τον ουρανό στην 28η μοίρα του Σκορπιού, σε σύνοδο με τον Κρόνο στη μηδενική μοίρα του Τοξότη. Ο Βίλχεμ Ράιχ ήταν μέλος της δεύτερης γενιάς ψυχαναλυτών, μετά το Φρόιντ, και από τις πιο ριζοσπαστικές προσωπικότητες στην ιστορία της ψυχιατρικής. Στην αρχή της καριέρας του υπήρξε διακεκριμένος ψυχαναλυτής, μαθητής του Φρόιντ και δραστήριο μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος. Εν τούτης όμως, οι νεωτερικές ψυχολογικές θεωρίες και οι πολιτικές απόψεις που διατύπωναν τον έφεραν σε ρήξη τόσο με το ψυχαναλυτικό κίνημα όσο και με τους κομμουνιστές. Δηλαδή, βλέπουμε και τους δύο συνοδικούς κύκλους να ενυπάρχουν στη ζωή του ανθρώπου. Το ότι είχε γεννημένο στο σύνοδο Κρόνου Ουρανού δείχνει και την ρήξη με το κατεστημένο και από την άλλη τις ριζοσπαστικές ιδέες που είχε. Κατά κάποιο τρόπο ήρθε σε εσωτερική σύγκρουση και η εσωτερική του σύγκρουση ήταν εμφανή και εξωτερικά. Γιατί και στο κόμμα που πίστευε έφυγε και απογοητεύτηκε και σε σχέση με κάποια θέματα που αφορούσαν τον δάσκαλό του, το Φρόιντ, απογοητεύτηκε και δεν τα σπάστηκε. Επίσης, ο Βίλχεμ Ράιχ είναι γνωστός και για την οργόνη. Ένας τρόπος θεραπείας, ο οποίος βέβαια πάλι ήρθε σε ρήξη και με τον Οργανισμό των Τροφίμων και των Φαρμάκων στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και στο τέλος, πιστεύω ότι ήταν από τους τελευταίους που καταστράφηκε η εργασία του, μιας και οι Αμερικάνικες αρχές κάψανε τα βιβλία του και ο ίδιος βρέθηκε στη φυλακή, όπου πέθανε στιγματισμένος και περιθωριοποιημένος. Βέβαια τα τελευταία χρόνια λένε ότι ξανανασκαλίζουν τις εργασίες του Ράιχ και αυτά που είπε ο Ράιχ. Ας τον γνωρίσουμε και αυτόν από τα λεγόμενά του. Δεν υπάρχει τίποτα που να αποφεύγεις τόσο πολύ όσο αποφεύγεις τον εαυτό σου. Κάθε φαινομενικά αυθαίρετη καταστροφική ενέργεια είναι μία αντίδραση του οργανισμού στην απογοήτευση μιας ικανοποίησης, μιας ζωτικής ανάγκης, ιδιαίτερα μιας σεξουαλικής ανάγκης. Σε φοβάμαι, ανθρωπάκο, σε τρέμω, επειδή από σένα εξαρτάται το μέλλον της ανθρωπότητας. Σε φοβάμαι, επειδή το κυριότερο μέλημά σου στη ζωή είναι να δραπετεύεις από τον εαυτό σου. Και τα κοινωνικά μηνύματα δεν σου υπόσχονται προσωπική ελευθερία, αλλά εθνική ελευθερία.
Και επειδή η προσωπική ελευθερία και το προσωπικό μεγαλείο δεν είναι τίποτα για σέναν παρά ακαθόριστες έννοιες, ενώ η εθνική ελευθερία και τα συμφέροντα του κράτους κάνουν τα σάλια σου να τρέχουν, σαν τους σκύλους που βλέπει ένα κόκαλο, του ζητοκραυγάζεις δυνατά. Ο άνθρωπος βασικά είναι ένα ζώο. Τα ζώα, διαφορετικά από τον άνθρωπο, δεν είναι μηχανόμορφα, δεν είναι σαδιστικά. Οι κοινωνίες τους μέσα, στο είδος τους, είναι ασύγκριτα πιο ειρηνικές από αυτές των ανθρώπων. Το βασικό ερώτημα λοιπόν είναι, τι έκανε το ζώο άνθρωπο να εκφυλιστεί σε μηχανή? Άρα έχουμε και εδώ, σαν τον προηγούμενο τον Γιωγανάντα, που προβάλλει, που μάλλον θέτει τον προβολέα στον άνθρωπο να κοιτάξει μέσα του, να δει ο ίδιος μέσα του που είναι και τι κάνει. Και όσο δεν γίνεται αυτό, δεν αλλάζει και η κοινωνία του έξω. Άλλος εκπρόσωπος που ήταν γεννημένος πάνω στον πλούτονα Ποσειδώνα είναι ο Κρισμναμούρτη, ο οποίος και εκείνος από παιδί ήταν στη Θεοσοφική Εταιρεία, μια εταιρεία που είχε ξεκινήσει πριν από τη σύνοδο του Ποσειδώνα Πλούτονα, που ασχολείται και εκείνη με την πνευματικότητα και την διεύρυνση του ανθρώπου. Είναι γνωστός γιατί επηρέασε πάρα πολύ τις μετέπειτα εσωτερικές ομάδες και τους ανθρώπους που αναζητούν μια αυτοβελτίωση. Τι μας είπε λοιπόν και ο Κρισμναμούρτη? Μπορείς να φοβάσαι μόνο αυτό που νομίζεις ότι ξέρεις. Η αλλαγή στην κοινωνία είναι δευτερεύουσα σημασίας που θα συμβεί με φυσικό τρόπο, αναπόφευκτα, όταν εσείς ως ένα ανθρώπινο όν επιφέρετε την αλλαγή στον εαυτό σας. Πάλι για αλλαγή στον εαυτό μιλάμε. Για να κατανοηθεί το προσμέτρητο, ο νους πρέπει να είναι εξαιρετικά ήσυχος, ακίνητος. Είναι όμορφο να είσαι μόνος. Το να είσαι μόνος δεν σημαίνει να αισθάνεσαι μοναξιά. Σημαίνει ότι ο νους δεν επηρεάζεται και δεν μολύνεται από την κοινωνία. Χρόνος τετράγωνο, Ποσειδώνα. Η σκέψη είναι υπεύθυνη για το φόβο. Μπορείτε να το δείτε και μόνοι σας. Όταν βρεθείτε αντιμέτωποι με κάτι, την ίδια στιγμή δεν υπάρχει φόβος. Μόνο όταν έρθει η σκέψη δημιουργείται ο φόβος. Στην υποταγή υπάρχει πάντα φόβος και ο φόβος πάντα θολώνει το μυαλό. Ήταν μόνο αυτοί, ήταν και άλλοι. Χίτλερ. Μετά γεννιέται ένα βασικό ερώτημα. Τι είναι αυτό που θα βγάλει έναν Κρισμναμούρτη και έναν Γιωγκανάντα και ένα Χίτλερ? Είναι μόνο οι πλανητικές επιρροές που δέχονται? Σαφώς και όχι. Αυτό αποδεικνύεται περίτρανα όχι μόνο στις μεγάλες προσωπικότητες, αλλά και σε ένα μυευτήριο αν πάτε, γεννιούνται την ίδια στιγμή εκατοντάδες άνθρωποι, δεν έχουν το ίδιο μέλλον. Αλλά είναι κάτω από τις ίδιες επιρροές όμως, αυτό είναι ένα γεγονός. Άρα, τι γίνεται? Υπάρχει και μία αλληλόδραση ανάμεσα στον άνθρωπο και στις επιρροές? Γιατί ο ένας λειτουργεί με τις χαμηλές δονήσεις και ο άλλος με τις υψηλές δονήσεις? Αυτό το αφήνει τροφή για σκέψη. Ακόμα και ο Χίτλερ που είναι γεννημένος στη Σύνοδο, είπε χαρακτηριστικά και τα βλέπουμε στα λόγια του. Η μαγική Ποσειδώνας, δύναμη Πλούτονας του λόγου και μόνον είναι αυτή που έβαλε σε κίνηση τις μεγάλες χιονοστιβάδες της ιστορίας. Ακολουθώ τον δρόμο που προστάζει η Θεία Πρόνοια με τη σιγουριά ενός υπνοβάτη. Αν θέλετε την εύνοια των μαζών,
πρέπει να λέτε τα πιο ηλίθια και τα πιο χοντρά ψέματα. Οι ίδιοι πλανήτες είναι, το ξαναλέω, χαμηλές δονήσεις, υψηλές δονήσεις. Και ο Χίτλερ είναι γνωστός για τις έρευνες που έκανε και προσπαθούσε να ανακαλύψει κάποια πράγματα για τα οποία δεν υπάρχουν και πολλές πληροφορίες. Όπως στο Νότιο Πόλο, αν θυμάμαι καλά, και γενικώς τα ψάχνε και αυτά. Τώρα, ο Σέλντρεκ, που είναι γεννημένος το 1942, σαφώς και δεν έχει πλούτονα σύνοδο Ποσειδώνα, αλλά είναι γεννημένος στον άλλον συνοδικό κύκλο που ξεκίνησε, του ουρανού με τον Κρόνο. Και μάλιστα ο ουρανός βρίσκεται στη δεύτερη μοίρα των διδύμων και ο Κρόνος στην έκτη μοίρα των διδύμων. Και στο τετράγωνο του Δία με τον Ποσειδώνα. Δία στην τέταρτη μοίρα του Καρκίνου και Ποσειδώνα στην 27 μοίρα της Παρθένου. Τι μας είπε και εδώ ο κύριος? Ο κύριος βασικά είναι βιολόγος και συγγραφέας, βασιζόμενος στο έργο του Γάλλου φιλόσοφου για την ανάπτυξη της θεωρίας του μορφικού συντονισμού, η οποία χρησιμοποιεί την παλιότερη έννοια των μορφογενετικών πεδίων. Έχει ερευνήσει και γράψει σε θέματα όπως η ανάπτυξη και η συμπεριφορά των ζώων και των φυτών, η τηλεπάθεια, η αντίληψη και η μεταφυσική. Μάλιστα χαρακτηριστικά μάλλον είναι τα πειράματα που έκανε με τα κατοικίδια και διαπίστωσε ότι οι άνθρωποι που είχαν σκύλο και βρισκόταν μακριά από το σπίτι τους, την ώρα που πέραν την απόφαση να γυρίζουν σπίτι τους, ο σκύλος σηκωνόταν και τους περίμενε. Οπότε θεώρησε ότι υπάρχει, από εκεί ξεκίνησε, ότι υπάρχει κάτι που τα συνδέει όλα αυτά. Δηλαδή, πώς του ήρθε το σκύλο να σηκωθεί την ώρα που πήρε ο άνθρωπος την απόφαση να πάει σπίτι. Μας είπε λοιπόν ότι τα μορφικά πεδία περιλαμβάνουν όλα τα είδη οργανωτικών πεδίων. Τα οργανωτικά πεδία της συμπεριφοράς των ζώων και των ανθρώπων, των κοινωνικών και πολιτισμικών συστημάτων και της νοητικής δραστηριότητας. Μπορούν όλα να θεωρηθούν ως μορφικά πεδία που περιέχουν μία εγγενή μνήμη. Και βασικά τα μορφικά πεδία είναι πεδία των συνηθιών και έχουν δημιουργηθεί μέσω της επαναλαμβανόμενης σκέψης, της επαναλαμβανόμενης δραστηριότητες και τις ομιλίες. Οπότε το μεγαλύτερο μέρος του πολιτισμού μας βασίζεται πάνω σε αυτό το μοτίβο. Ο Μπρους Λίπτον, Αμερικάνος επιστήμονας, βιολόγος και συγγραφέας, μίλησε για το πώς οι σκέψεις και οι πεποιθήσεις μας μπορούν να αλλάξουν τη βιολογία μας. Πολύ ενδιαφέρον γι' αυτό. Ο Λίπτον είναι γεννημένος, έχει Δία στην 18 της Παρθένου σε τετράγωνο με τον ουρανό στη 12 των διδύμων και στο τετράγωνο Κρόνου Ποσειδώνα, δηλαδή Κρόνο στη 10 του Καρκίνου και Ποσειδώνα στην τέταρτη μοίρα του Ζυγού. Παρατήρησα ότι δεν ξέρω αν έτυχε ή πέτυχε, γιατί τύχη δεν υπάρχει στην ύπαρξη. Όλοι αυτοί που είναι στο PowerPoint συνδέονται με την αρχική σύνοδο Πλούτονα Ποσειδώνα στους δήμους, είτε με τους μεγάλους πλανήτες του οροσκοπίου τους, είτε με τους μικρούς. Ωραία, τι μας είπε ο Λίπτον? Το περιβάλλον μας στέλνει συνεχώς σήματα στα κύτταρά μας και έχουμε τη δύναμη να επιλέξουμε πώς θα ανταποκριθούμε σε αυτά τα σήματα. Το μυαλό και το σώμα δεν είναι ξεχωριστές εντότητες. Είναι μέρος ενός συστήματος. Η αντίληψή μας για το περιβάλλον είναι μία αντανάκλαση της εσωτερικής μας κατάστασης. Η νέα φυσική παρέχει μια σύγχρονη εκδοχή της αρχαίας πνευματικότητας. Σε ένα σύμπαν φτιαγμένο από ενέργεια, τα πάντα είναι μπλεγμένα. Όλα είναι ένα. Όταν αλλάζουμε την αντίληψή μας, αλλάζουμε τη χημεία του σώματός μας. Είμαστε συνειδητοί συνδημιουργοί στην εξέλιξη της ζωής.
έχουμε ελεύθερη βούληση και έχουμε επιλογές. Κατά συνέπεια, η επιτυχία μας βασίζεται στις επιλογές μας, οι οποίες με τη σειρά τους εξαρτώνται πλήρως από την επίγνωσή μας. Και θα αναφέρω και έναν πολύ συμπαθέστατο, ο Ιμότο Μασαρού, ο οποίος έκανε πειράματα, είναι Ιάπωνας, είναι απόφοιτος των ανθρωπιστικών επιστημών γενικότερα, ναι, δεν θέλω να τη διαβάσω όλη γιατί έχω με τον χρόνο, και είναι διδάκτορ της εναλλακτικής ιατρικής. Ο, ο Ιμότο έκανε πειράματα με το νερό και απόδειξε ότι όταν στο νερό τους μιλάς ή τους βάζεις κάποια μουσική, αλλάζει η δομή μέσα τους. Και ο Μότο είναι γεννημένος στο συνοδικό κύκλο Δία Πλούτονα, έχει Δία στην τέταρτη μοίρα του Λέοντα σε σύνοδο με τον Πλούτονα στην έκτη μοίρα του Λέοντα, και όλα αυτά σε τετράγωνο, ναι, συγγνώμη, εδώ, και αυτά σε εξάγωνο με τον Ουρανό στην έβδομη μοίρα των Διδύμων, και έχει και Κρόνο στην 21 των Διδύμων σε τετράγωνο με Ποσειδώνα στην 29 της Παρθένου. Ας δούμε τι μας είπε. Το νερό έχει μνήμη και μεταφέρει μέσα του τις σκέψεις και τις προσευχές μας. Καθώς εσείς οι ίδιοι είστε νερό, όπου και αν βρίσκεστε, οι προσευχές σας θα μεταφερθούν στον υπόλοιπο κόσμο. Αυτό που φανταζόμαστε στο μυαλό μας γίνεται ο κόσμος μας. Το να κατανοήσουμε ότι το νερό υπάρχει ως στερεό, υγρό, ατμός, ως μόριο και σε κάποιο σημείο ως φως, σημαίνει επίσης να κατανοήσουμε τη φύση και τις δυνατότητές μας. Επειδή είμαστε κυρίως φτιαγμένοι από νερό, αφού κατάλαβα ότι είμαστε νερό, κατάλαβα ότι δεν έχουμε θάνατο. Μεταβαλλόμαστε μόνο σε ανώτερες δονήσεις της ύπαρξης. Αυτό είναι ένα αντικατάστατο έβριμα για εμένα προσωπικά. Ήταν μόνο αυτοί που φέρανε ιδέες για την αθέατη φύση του ανθρώπου και για τις άγνωστες εσωτερικές δυνάμεις του ανθρώπου? Όχι βέβαια, είναι πάρα πολλοί. Όλοι αυτοί βέβαια έχουν ονομαστεί σαν έναν φιλοσοφικό... Τώρα ολοκληρώνω, Γιάννη. Ως ένα φιλοσοφικό ρεύμα που το ονομάζουν η νέα εποχή ή, ναι, ή το New Age Movement. Βέβαια, αυτό το New Age Movement είναι τόσο μπερδεμένο και ασαφή που κατά κάποιο τρόπο υποτιμάει τις νέες αντιλήψεις και τις νέες πεποιθήσεις. Και μέσα σε αυτό το κίνημα της νέας εποχής, διάβαζα στο διαδίκτυο, είναι περισσότερο υποβαθμισμένο και έχουν μια χρειά ότι προσπαθεί να έρθει σε ρήξη με την καθιστική ατάξη, με τη θρησκεία κτλ. Μέσα σε αυτούς συγκαταλέγουν και εμάς τους αστρολόγους βέβαια. Πέρα από αυτό όμως, όλοι αυτοί και πάρα πολλοί άλλοι δώσανε μια νέα κοσμοθέαση, μια νέα φιλοσοφία για το τι είναι ο άνθρωπος και πώς μπορεί να εξελιχθεί και να απελευθερωθεί. Και θα κλείσω με τον αγαπημένο Κρισμναμούρτη, που γράφει: «Η αλήθεια είναι μια χώρα δίχως μονοπάτι. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να φτάσει μέσα από οργανώσεις, μέσα από κάποια πίστη, μέσα από δόγματα, ιερωμένους ή τελετουργίες, ούτε και μέσα από κάποια φιλοσοφική γνώση ή ψυχολογική τεχνική. Πρέπει να τη βρει μέσα από τον καθρέφτη των σχέσεων, μέσα από την κατανόηση του περιεχομένου του νου του, με την παρατήρηση και όχι με τη διανοητική ψυχανάλυση ή ενδοσκοπική αυτοανάλυση».
Να Ε, σημειώσω πάλι και μέσα σε αυτό, επειδή είναι και ο Ποσειδώνας, που ο Ποσειδώνας σχετίζεται και με τις θεραπείες, υπάρχει και μία όθηση σε εναλλακτικές μορφές θεραπείων. Σκεφτείτε ότι την ίδια περίοδο που γινόντανε, είχαμε την ανάπτυξη της ιατρικής όπως την ορίζουμε σήμερα μέσω των φαρμάκων, Ποσειδώνας, μμμ. και επίσης γινόντανε παράλληλα με εναλλακτικούς τρόπους. Ένας από αυτούς ήταν ο Κέισι, δεν ξέρω αν τον έχετε ακουστά, που μέσω της ύπνωσης προσπαθούσε και ανίχνευε τις ασθένειες και τις θεράπευε. Μμμ. Και στην πορεία των πραγμάτων, όταν έγινε ο συνοδικός κύκλος του Πλούτονα ουρανού, το χρονικό διάστημα εκεί γύρω στο 65, ο Πλούτονας δηλαδή που έρχεται να βγάλει προς τα έξω τις καινοτομίες που έχουν βρει στο κομμάτι της υγείας. Βέβαια τότε δεν ήταν ευρέως διαδεδομένα, τώρα είναι γνωστά. Στα πειράματα που κάνανε οι Αμερικάνοι και οι Ρώσοι στην λεγόμενη περίοδο του ψυχρού πολέμου, ανακαλύψανε και είναι αποδεδειγμένο και στην ικανότητα του ανθρώπου και για τηλεπάθεια και για τηλεκίνηση. Για το τηλεμεταφορά δεν είμαι σίγουρη. Οπότε βλέπουμε ότι υπάρχει μια ενεργοποίηση όλων αυτών των θεμάτων που έχουν να κάνουν με την αθέατη και άλλη φύση του ανθρώπου. Αυτά λοιπόν από μένα. Ελπίζω να είμαι εντάξει με τους χρόνους μου. Ναι, μια χαρά είμαστε. Μια χαρά και Ωραία. έχουμε και αρκετό διάστημα μπροστά μας για ερωτήσεις, άμα θέλουμε να κάνουμε. Εγώ θα Έχω... ήθελα να ρωτήσω κάτι. Ναι, ναι, βεβαίως. Δεν είμαι σίγουρη ότι θα το διατυπώσω σωστά, αλλά σαν αίσθηση περισσότερο. Καλησπέρα καταρχάς. Σας ευχαριστώ Καλησπέρα. πάρα πολύ. Μου άρεσε πάρα πολύ η εισήγησή σας. Ε, Ευχαριστώ. είδα ότι όλοι αυτοί που μας παρουσιάσατε ανήκουν, άμα βάζαμε δηλαδή ένα ποσοστό υλισμού και πνευματικότητας, θα έλεγα ότι ανήκουν πιο πολύ στο μεγαλύτερο ποσοστό της πνευματικότητας, δηλαδή πιο πνευματικοί άνθρωποι που αποδέχονται ενδεχομένως και το θρησκευτικό κομμάτι, το φιλοσοφικό. Κάπου μιλήσατε λίγο για τη γέννηση της κβαντικής, ενδεχομένως οι πιο υλιστές. Πώς αντανακλούν αυτούς τους συνοδικούς κύκλους που μας αναφέρατε. Αχ, πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Είχα πάρα πολλά να πω, αλλά μετά λέω. Εστίασα στην πνευματική αφύπνιση του ανθρώπου. Γι' αυτό λέω φιλοσοφικά ρεύματα και πνευματική αφύπνιση του ανθρώπου. Στους ηλιστές είναι ο μετανθρωπισμός. Δηλαδή αυτό που γίνεται τώρα, Ο άνθρωπος ρομπότ. τεχνητή νοημοσύνη κτλ. Ναι. Και προσέξτε, Δηλαδή δεν ξεκίνησε δηλαδή ξεκίνησε από τότε και το βλέπουμε τώρα τώρα δηλαδή αρχίζουμε να το αντιλαμβανόμαστε. αυτό μου έκανε και εμένα εντύπωση, γιατί ο Γιογκανάντα που λέει, που σας διάβασα πριν, ότι είστε μηχανικό προϊόν του εργοστασίου που σας παράγει και σας διαμορφώνει, μου έκανε τρομερή εντύπωση. Λέω, τι λέει ο άνθρωπος αυτός τώρα το 1920-1930. Γιατί υπάρχει και ένα είδος προγραμματισμού. Όταν λέει ότι ο άνθρωπος δημιουργεί την πραγματικότητά του και τη δημιουργεί μέσω των σκέψεών του, ανάλογα τι σκέφτομαι, ανάλογα δημιουργώ. Για σκεφτείτε το λίγο. Αν θεωρώ εγώ ότι είμαι ένα γρανάζι της μηχανής, είμαι ένα γρανάζι της μηχανής. Ναι, και αυτό με την τεχνητή νοημοσύνη τώρα μπορείς να δημιουργήσεις κόσμους τεχνητούς οι οποίοι να μοιάζουν με πραγματικοί. Οπότε ακόμη και αυτό είναι μία έκφραση, θα μπορούσαμε να πούμε. Αυτό το Πολύ πράγμα. σωστά. Είναι μια έκφραση των χαμηλών δονήσεων. Ναι. Και ανέφερα και στην αρχή, αν είδατε, την εποχή που δεν είναι μόνο ο Χίτλερ που είχε τον Ποσειδώνα Πλούτονα, είναι και ο Μότσε Τούγκ και άλλοι. Εκείνης της εποχής που γινόταν ο κακός χαμός στον κόσμο. Εκείνη την εποχή παράλληλα ήταν και κάποιοι άνθρωποι, ο Γκουρτζίεφ που δίδασκε και αυτός πάλι, ανακαλύψτε τον εαυτό σας.
Δηλαδή βλέπουμε, λες και πάνε παράλληλα. Παράλληλα. Μαζί είναι. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να προσθέσω κάτι. Εγώ είμαι η Εβίτα που μιλάω. Γεια σου, Εβίτα. Γεια σου Φωτεινή, μου άρεσε πάρα πολύ η παρουσίαση, πάρα πολύ υλικό, πολύ τροφή για σκέψη. Απλά ήθελα να πω ότι ένα πρόβλημα ανθρώπινο βασικό είναι η ενοχικότητα που κουβαλάμε ως άνθρωποι. Και νομίζω ότι θα βρούμε την πνευματικότητά μας όταν αντιληφθούμε την πνευματικότητα της ηλικής μας υπόστασης. Ενοχοποιούμε την ηλική υπόσταση, σαν την Εύα που έπεσε από τον Παράδεισο και ήρθε εδώ στον τόπο εξορίας, γι' αυτό την αναφέρω και σαν αστερισμό της Εύας. Ενώ μπορούμε να διαπιστώσουμε, και αυτό με έχει βοηθήσει εμένα το design, με έχει απενοχοποιήσει, γιατί κουβάλαγα εκ γενετής, μπορώ να πω, πολλές ενοχές, γιατί γεννήθηκα σε αυτόν τον πλανήτη. Κάποια τιμωρία έχω εξοριστεί, για κάτι ήμουν αμαρτωλή και τιμωρούμε. Αυτό λοιπόν που με βοήθησε να δω είναι η πνευματικότητα της ύλης. Απλά δεν μπορούμε, ακριβώς επειδή δεν έχουμε πρόσβαση στις ασυνείδητες λειτουργίες της ύλης, δεν μπορούμε να καταλάβουμε την πνευματικότητα της ύλης. Αυτό έτσι ήθελα να προσθέσω, γιατί όπως είπαμε κάθε τι έχει υψηλές δονήσεις και χαμηλές δονήσεις. Και αποδίδουμε στην ύλη όλες τις χαμηλές δονήσεις, ενώ η ύλη επιτελεί ένα σπουδαίο έργο, μας δίνει τη δυνατότητα ακριβώς του να αποκτήσουμε συνείδηση μέσα από τις αισθήσεις του υλικού σώματος. Οπότε δεν πρέπει πλέον να την δαιμονοποιούμε, πρέπει να την αποδαιμονοποιήσουμε και να αναγνωρίσουμε τη δική της πνευματικότητα. Αυτό, ευχαριστώ πολύ. Πολύ σωστά σε αυτό που αναφέρει σε Β, και θα προσθέσω ότι η απανεχοποίηση, οι τύψεις, οι ενοχές Ποσειδώνιας, του Ποσειδώνα, έρχονται και αυτές και σπάνε με τον χρόνο, γιατί οι σύγχρονοι, ας πούμε, ο Όσο, ο Γιογκανάντα, ο Κρισμναμούρτη, όλοι αυτοί, λέω κάποια ονόματα, λένε ότι έχεις πρόσβαση στην πνευματικότητα και δεν επηρεάζει σεξουαλικότητα. Ενώ παλιότερα η πνευματικότητα απογόρευε τη σεξουαλικότητα. Επίσης, ένας άνθρωπος για να είναι πνευματικός δεν χρειάζεται να πάει στα βουνά. Πρέπει να είναι στην καθημερινότητά του. Και η ενοχοποίηση της σεξουαλικότητας, των τύψεων, των ενοχών της ύλης είναι ένας προγραμματισμός που σπάει, που έρχεται με άλλες θρησκευτικές, από άλλες θρησκείες. Όπως επίσης θα παρατηρήσετε και όλοι αυτοί δέχονται κομμάτια της θρησκείας, δηλαδή δεν απαρνιούνται τον Βουδισμό, τον Ινδουισμό κτλ, αλλά τον προσαρμόζουν και στην καθημερινότητα. Και ο Γκουρτζίεφ το είπε χαρακτηριστικά, ότι υπάρχει και ένας άλλος δρόμος, δεν είναι μόνο, λέει, του φακύρι, του μοναχού και του γκουρού. Είναι ο δρόμος εδώ και τώρα. Βαγγέλη, κάτι θέλεις να πεις? Ναι, με αφορμή και το σχόλιο της Εβίτας για την πνευματικότητα στην ύλη, να δώσω και εγώ ένα πολύ απτό παράδειγμα από τη δική μου δουλειά καθαρά, που ασχολούμαι με τα ανθοριάματα, πώς πραγματικά η πεμπτουσία, αυτό που λέμε των λουλουδιών, που είναι ύλη, έτσι, και το νερό που αναφερόταν, ουσιαστικά μέσα στο νερό είναι που εκθέτουμε τα λουλούδια και είναι το νερό αυτό που απομένει, που γίνεται ανθοίαμα. Το συνδέω και με τον εμότο που ανέφερε πριν η Φωτεινή, πώς το νερό ακριβώς των ανθοϊαμάτων πώς μεταφέρει πνευματικότητα ουσιαστικά. Δεν επιδρά πάνω στην ύλη, δεν αλλάζει το σώμα μας στην πραγματικότητα, αλλάζει όμως τον τρόπο που σκεφτόμαστε και τον τρόπο που αισθανόμαστε. Άρα είναι ένα απτό παράδειγμα της πνευματικότητας στην ύλη που έλεγε η Εβίτα. Πολύ εύστοχο, Βαγγέλη, ευχαριστούμε. Ναι. Αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση, γιατί και με την ομοιοπαθητική και με τα ανθοϊάματα η επιστήμη έχει βγάζει σπηριά. Επειδή έχουμε λίγο περιθώριο, Φωτεινή, αν μου επιτρέψεις, μπορώ να δείξω έναν πίνακα, να παρέμβω λίγο, να δείξω ένα σχεδιάκι. Ναι, βεβαίως. Πάνω σε αυτά που έχεις πει, αν μου επιτρέπει. Ναι, βέβαια. Μιας και μίλησε, Φωτεινή, για συνοδευτικούς κύκλους, επειδή έτυχε να έχω ένα διαγραμματάκι
Από κάτω είναι κάποιες χρονιές. Εδώ πέρα είναι η πλανήτης και πόσο διαρκεί περίπου κάθε συνοδευτικός κύκλος. Εδώ βλέπουμε ότι ο Ποσειδώνας Πλούτονας που μας είπε Φωτεινή άνοιξε περίπου στο 1890. Κάθε γραμμούλα είναι μια δεκαετία. Αλλά επειδή έγινε η συζήτηση για τη τεχνητή νοημοσύνη, γιατί είπαμε στη τεχνητή νοημοσύνη, είναι πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι, τεχνητή νοημοσύνη ίσον ουρανός. Έτσι. Και βλέπουμε ότι οι κύκλοι του ουρανού, δύο κύκλοι του ουρανού, με τους εξωχρόνιους, δεν μιλάμε τώρα για γρήγορους πλανήτες, είναι ο ουρανός Ποσειδώνας και ο ουρανός Πλούτονας. Ξεκίνησε του ουρανού Πλούτονας το 1960 κάτι, η γενιά του 65, που έχει τη σύνοδο ουρανού Πλούτονα. Αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ο ουρανός Ποσειδώνας, ο οποίος κύκλος αυτός ξεκίνησε περίπου το 1996, 94, 93, εκεί, εδώ πέρα. Εκεί, σε αυτή τη χρονιά, τι έγινε? Ξεκίνησε το ίντερνετ και ξεκίνησε η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Δηλαδή η ψηφιακή εποχή. Ξεκινήσαμε να συνδεόμαστε όλοι, να μπαίνουμε στα κοινωνικά δίκτυα, να μοιραζόμαστε τις ζωές μας από κάθε άκρη του πλανήτη, κάτι που ήταν ανήκουστο 100 χρόνια πριν. 100 χρόνια πριν που δεν υπήρχε αεροπλάνο, δεν υπήρχαν τρένα, δεν υπήρχαν αυτοκίνητα. 150 χρόνια, ας πούμε, για να φύγει ένα μήνυμα από την Αμερική και να φτάσει στην Ευρώπη ήθελε 2 μήνες. Με το καράβι. Δεν υπήρχε άλλος τρόπος να μάθει η Ευρώπη τι έκανε η Αμερική και η Αμερική τι έκανε η Ευρώπη. Ήταν απομονωμένος ο κόσμος. Και ξαφνικά, μέσα σε μια πολύ μικρή χρονική περίοδο, ο κόσμος συνδέθηκε. Έτσι. Αυτό έχει να κάνει με την σύνοδο του ουρανού Ποσειδώνα. Ποσειδώνας είναι η ανώτερη, όπως είπαμε, οκτάβα μας, ο ανώτερος εαυτός μας, και ο ουρανός είναι η τεχνολογία και οι αλλαγές, οι έντονες αλλαγές. Εδώ λοιπόν ήταν οι απαρχές της τεχνητής νοημοσύνης. Εδώ μπήκαν τα πρώτα θεμέλια της τεχνητής νοημοσύνης. Η τεχνητή νοημοσύνη θα μας απασχολήσει πάρα πολύ τα επόμενα χρόνια. Μην ξεχνάμε, βλέπουμε συνέχεια στο Facebook, όσοι είμαστε, ότι βγαίνουν φωτογραφίες, βγαίνουν εικόνες, βγαίνουν πράγματα τα οποία είναι εμφανώς ψεύτικα, αλλά ο κόσμος δεν τα καταλαβαίνει ο κόσμος. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα ρομπότ το οποίο παίρνει πληροφορίες από ανθρώπους, την πληροφορία που ήδη υπάρχει, την επεξεργάζεται και την πλασάρει σαν καινούρια. Και μπορείς να συζητήσεις μαζί της, να της πεις ό,τι θέλεις. Δεν είναι νοημοσύνη ακριβώς, είναι κάπως αλλιώς. Δεν είναι καν νοημοσύνη αυτό το πράγμα. Αλλά βλέπουμε, σκεφτείτε, ότι έχει εμφανιστεί 2 χρόνια πριν. 2 χρόνια πριν. Οι τεχνικές φωτογραφίες και τα τεχνικά βίντεο έχουν εμφανιστεί 1 χρόνο και βλέπετε σε τι επίπεδο λειτουργούν. Φανταστείτε τι θα γίνει σε 15, σε 20, σε 30 χρόνια με αυτό το κομμάτι, εάν μείνει ανεξέλεγκτο. Και αυτό έχει να κάνει με τον κύκλο εδώ πέρα του ουρανού Ποσειδώνα Θεορό. Έχουμε και άλλους κύκλους οι οποίοι δουλεύουν. Εντάξει, θα ανοίξει ο Κρόνος ουρανός, θα μας ανοίξει περίπου το 30 κάτι, αν δεν κάνω λάθος, αλλά βλέπουμε ότι είμαστε σε κάποιους κύκλους οι οποίοι αλλάζουν, και αυτό που ήθελα να καταλήξω, το κυριότερο που ήθελα να πω, Ελίνα, σου δίνω το λόγο σε 1 λεπτάκι, είναι ότι οι συνοδικοί κύκλοι είναι αυτό που λέμε κύκλοι, δηλαδή επαναλαμβάνονται, έτσι, ανατακτά διαστήματα. Όμως, σε κάθε άνοιγμα κύκλου, εκεί που ξεκινάει ο κύκλος, θα μας λειτουργήσει, θα ενεργοποιηθεί, θα ενεργήσει επάνω στον κόσμο σύμφωνα με την κατάσταση που βρίσκεται ο κόσμος εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, ο κύκλος ουρανού Ποσειδώνα, που γίνεται κάθε 170 χρόνια, στην αρχαιότητα, σημαίνει κάτι άλλο. Τι μπορούν να ανακαλύψουν τον τροχό του Ήρωνα, για παράδειγμα, το μηχανισμό των αντικειθήρων, το ξύφος, κάποια εφεύρεση εκείνης της εποχής, σύμφωνα με τα δεδομένα εκείνης της εποχής. Ο συγκεκριμένος κύκλος και κάθε κύκλος που βγαίνει έχει να κάνει με το τι βρίσκει μπροστά του, στο έδαφος το οποίο υπάρχει και στο οποίο λειτουργεί. Σκεφτείτε το αυτό. Έτσι. Θα προσθέσω κάτι. Ναι, Φωτεινή, σαφώς. Πέρα από αυτά που είπαμε, υπάρχουν και κάποια πράγματα που δεν γνωρίζουμε. Ναι. Εφόσον δεν γνωρίζουμε, δεν μπορούμε να έχουμε και τη συνολική εικόνα. Και επίσης, ο χώρος που ζούμε είναι και πολυδιάστατος, το οποίο αποδεικνύεται με την φυσική, όχι. Ναι. Οπότε σκεφτείτε, οι πραγματικότητες μπορεί να είναι διάφορες και σε πολλά επίπεδα.
Οπότε και η επιρροή των πλανητών, επειδή είναι δονήσεις και υπάρχει μια αλληλόδραση, ανάλογα με το που δονούμε, βρισκόμαστε. Αυτό είναι ένα γεγονός. Τώρα, γιατί εμείς είμαστε στην Ελλάδα και μιλάμε ωραία και φιλοσοφούμε και δεν είμαστε στο Ισραήλ που γίνεται της κακομοίρας, δεν είναι εύκολο να απαντηθεί. Αλλά τις ίδιες επιρροές λαμβάνουμε και εμείς και εκείνοι. Σαν μικρό παράδειγμα. Ναι, απλά το βάζω σε κομμάτι εποχής. Δηλαδή, ο Ποσειδώνας Πλούτονας ξεκίνησε, ας πούμε, το 1900, στις αρχές του 1900, δεν λειτουργήσε το ίδιο όταν ξεκίνησε το 1500. Αυτό θέλω να πω. Το 1500 δούλεψε με τα δεδομένα που υπήρχε εκείνη την εποχή. Το 1900, το 1800 κάτι, δούλεψε με τα δεδομένα της εποχής της επόμενης. Και έβαλε τον κύκλο. Συμφωνώ σε αυτό που λες, αλλά και ποτέ ο συνοδικός κύκλος δεν εξετάζεται μόνο του. Ναι. Δηλαδή, ο Ποσειδώνας με τον Πλούτονα, ο πρόσφατος, έγινε με τετράγωνο με τον Κρόνο στην Παρθένο. Ο προηγούμενος ήταν με Κρόνο ουρανό στον Τοξότη απέναντι. Και ο επόμενος, που δεν θα είμαστε κανένας εκεί, είναι με Κρόνο σύνοδο. Θα είναι με τον Κρόνο σε σύνοδο. Οπότε και οι πλανητικές επιρροές είναι διαφορετικές. Και ένα άλλο που είναι γνωστό είναι και η κύκλη της γης. Άλλο η εποχή των νυχθείων και άλλο η εποχή του υδροχώου. Οπότε είναι πολύ παραγωγικό, δεν βγάζεις εύκολα άκρη, εκεί ήθελα να καταλήξω. Να προσθέσω κάτι. Η Ελίνα που έχει σηκώσει χεράκι, συγγνώμη. Ναι. Εγώ ήθελα βασικά να πω πάνω σε αυτό για τον ουρανό Ποσειδώνα, ο οποίος έγινε στον εγώ καιρό μάλιστα συγκεκριμένα. Ξεκίνησε η Επανάσταση και να συμπληρώσω σε αυτό που είπε ο κύριος Κόκκινος, ότι λίγο μετά μπήκε ο Πλούτονας στον Τοξότη. Και επίσης μετά συνεχίστηκε η όλη ιστορία με τον ουρανό να περνάει στους Ιχθύς και τον Ποσειδώνα να είναι στον Υδροχόο, με μια σύνοδο στην ουσία μεταξύ τους. Οπότε είχαμε μια πάρα πολύ μεγάλη περίοδο να συμβαίνουν όλα αυτά τα γεγονότα. Δεν ήταν μόνο ένας συνοδικός κύκλος, υπήρχαν πολλά θέματα. Και η γενιά που έχει ουρανό Ποσειδώνα ουρανό στον Ιχθύ, στους Ιχθύς και Ποσειδώνα στον Υδροχόο, εγώ τουλάχιστον όταν ήμουν μαθήτρια που τα έβλεπα και δεν μπορούσα να τα κατανοήσω τότε, δεν πήγαινε τόσο μακριά το μυαλό μου. Θυμάμαι να είμαστε στη σχολή και να μιλάμε για εθισμό σε κάτι τεχνολογικό. Δεν μπορούσαμε όμως να φανταστούμε ότι τελικά θα γεννιόντουσαν παιδιά που αυτή τη στιγμή είναι και σε μια ηλικία που έχουν οι περισσότεροι εθισμό με το διαδίκτυο. Και με παιχνίδια μάλιστα, παιχνίδια διαδικτυακά. Μέχρι και στην Αμερική υπάρχουν κλινικές στις οποίες πηγαίνουν για αποτοξίνωση για να μπορέσουν να γίνουν λειτουργικοί στην καθημερινότητά τους. Και αυτό έχει γίνει με αυτό το συνδυασμό. Δηλαδή υπήρχε μια ροή πραγμάτων που έφερε μια κοινωνική πραγματικότητα, την οποία τη ζούμε εμείς σήμερα. Και τη ζούμε σύμφωνα με τα τωρινά δεδομένα και αύριο θα είναι, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Κόκκινος, με τα αυριανά. Ό,τι έχουμε. Με ό,τι έχουμε φτιάξει, αυτό τρώμε. Και αυτό λουζόμαστε. Η κυρία Παπαδοπούλου νομίζω είχε βάλει μια ερώτηση, δεν θυμάμαι ποιος την έβαλε. Αν είναι σύντομη λίγο, γιατί έχουμε φύγει από το χρόνο να προτάσουμε. Δεν είναι κάτι σημαντικό, απλώς αν κατάλαβα καλά αυτές οι σύνοδοι που αφορούν γενιές και τις έχουν φαντάζομαι εκατομμύρια άνθρωποι, βρίσκουν ένα οροσκόπιο που μπορεί με τη δυναμική του να εκφράσει αυτή την τάση που έχουν και ας πούμε αυτά τα παραδείγματα που μας έφερε η Φωτεινή. Ναι. Δηλαδή χρειάζεται φαντάζομαι και ένας χάρτης που να μπορεί να βγάλει αυτή τη δυναμική προς τα έξω, έτσι δεν είναι? Θα έλεγα εκτός του χάρτη και το περιβάλλον. Να βοηθήσει τον άνθρωπο. Δηλαδή αυτό που λέμε εμείς είμαστε, αν έχεις γεννηθεί τώρα στην υποσαχάρια Αφρική, δεν μπορείς να γίνεις εφευρέτης έτσι. Δεν έχεις την ευκαιρία να το κάνεις. Αν έχεις γεννηθεί στην Αμερική, στην Ιαπωνία,